είναι ότι ο Κώστας Σταμάτης ήξερε ότι υπήρξε και σε ένα άθλημα πάλι πρωταθλητής, νομίζω στο μαραθώνιο 10.000 μέτρα, και αυτά φαίνεται του δώσανε όλα εκείνα τα κίνητρα να μπορέσει και στο bodybuilding να δώσει το καλύτερο του εαυτό. Επί ένα τρίμηνο ερχόταν από εδώ στην Αθήνα 2 φορές τη βδομάδα για να γυμναστούμε μαζί κάτω από τις μπάρες, και τον συγχαίρω γι' αυτό και να είναι ένα παράδειγμα για όλους τους νέους. Από την καρδιά μου, δάσκαλε. Και στο παιδί εδώ μείνει παραπονωμένο. Dynamite, έτσι. Όπως το είπες. Τι θα μας υποσχεθείς για το Mr. Olympia 2011. Πρόσεχε τα πεις. Σ' ακούει ο κάθε τώρα. Λοιπόν, υπόσχομαι να δώσω τον καλύτερο μου εαυτό. Στο Mr. Olympia το Las Vegas 15, 16, 17. Πιστεύω, παιδιά, με όλη μου την καρδιά, πιστεύω μέσα στη δεκάδα θα είμαστε. Θα είμαστε! Θα είμαστε!